Αν θα επιθυμούσαμε να ορίσουμε με το συντομότερο τρόπο το φιλοσοφικό σύστημα του Ντεκάρτ, θεωρώ πως θα χωρούσε σε μία μικρή κάρτ ποστάλ. Κατά τον Ντεκάρτ, λοιπόν, ο άνθρωπος είναι σκεπτόμενος νους και η ύλη είναι έκταση εν κινήσει. Ακούγεται πολύ απλό, αλλά αυτό εδραιώνει όλη τη φιλοσοφία του Ντεκάρτ και γεννά τον περίφημο διαλυσμό, τη διαρχία μεταξύ του πνεύματος και της ύλης, δύο ξεχωριστών πραγμάτων που ο Ντεκάρτ στη ζωή του πασχίζει να βρει τον τρόπο, να επινοήσει τον τρόπο πώς είναι δυνατόν δύο εντελώς ξεχωριστές και αυτόνομες καταστάσεις να μπορούν να συνεργάζονται μέσα από τον ανθρώπινο οργανισμό. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Ο Ντεκάρτ δεν ήταν ο πρώτος που αμφισβητούσε τις αισθήσεις. Ήταν ένας άνθρωπος που προσπαθούσε να βρει τι υπάρχει πίσω από κάθε τι που βλέπει. Έτσι, για παράδειγμα, δεν θα μπορούσε ποτέ να εμπιστευθεί πως ο μικρός ήλιος που βλέπει στη Δύση είναι όντως μικρός ή ότι εκεί που χάνεται η ματιά μας, στα πέρατα του ορίζοντα, εκεί που η θάλασσα αγκαλιάζει τον ουρανό, πραγματικά συμπίπτει η θάλασσα με τον ουρανό. Ή τα αστέρια μοιάζουν με μικροσκοπικά κέρματα. Όλα αυτά μοιάζουν στις αισθήσεις μας να είναι έτσι, αλλά ο Ντεκάρτ φυσικά πίστευε ότι δεν είναι έτσι. Πίστευε ότι υπάρχει κάτι που ίσως να τον παραπλανά, να επιθυμεί να τον εξαπατήσει. Αυτό που απασχολούσε τον Ντεκάρτ είναι μέσα από τη σκέψη του να ορίσει το Θεό με ένα τέτοιο τρόπο ασφαλή, ώστε να είναι σίγουρος πως δεν τον εξαπατά. Στους στοχασμούς του γράφει περίπου το εξής, ότι ακόμα τώρα που κάθομαι, θα μπορούσα να πει μπροστά σας, φορώντας τα ρούχα μου, το σακάκι μου, κρατώντας το τετραδιό μου, το μολύβι μου, τίποτα δεν προϋποθέτει από όλα αυτά ότι όντως τα ζω και δεν τα ονειρεύομαι. Γιατί κάλλιστα θα μπορούσα να είμαι ξαπλωτός, όπως έγραφε στο κρεβάτι μου, και όλα αυτά να τα ονειρεύομαι. Τίποτα από αυτά να μην είναι αληθινό. Όλα να είναι ψευδαισθήσεις. Όλα να είναι δημιουργήματα της φαντασίας, ονειρικές καταστάσεις. Έτσι θα μπορούσα να πιστεύω πως σας μιλώ, πως αποκρίνομαι σε εσάς, αλλά αυτό να συμβαίνει στον ύπνο μου. Θα μπορούσα να πιστεύω ότι κάθε τι που βλέπω γύρω μου είναι αληθινό, αλλά και αυτό να μην είναι αληθινό. Να αποτελεί και αυτό μία φαντασίωση, μία κατάσταση ονειρική, μία κατάσταση αυθαίρετη που απλά θεωρώ πως τη βλέπω. Θεωρώ πως ακουμπώ το τραπέζι, θεωρώ πως φορώ το σακάκι, αλλά τίποτα από αυτά να μην ισχύει. Ή από την άλλη, αυτό που βλέπω στον όνειρό μου να είναι η αλήθεια. Ο Ντεκάρτ προσπαθούσε να φτάσει σε κάτι αληθές. Έλεγε λοιπόν πως αν ο Θεός είναι τέλειος, δεν θα μπορούσε να επιθυμεί να με εξαπατήσει, γιατί ως εκ της τελειότητός του πρέπει να είναι πανάγαθος. Άρα μπορεί να υπάρχει ένας πονηρός δαίμονας, ο οποίος προσπαθεί να με εξαπατήσει δημιουργώντας μου ψευδείς καταστάσεις, ψεύτικες εικόνες για αυτό που αντιλαμβάνομαι, για αυτό που βλέπω, για αυτό που ακούω, για αυτό που μυρίζω. Να θέλει να με εξαπατήσει, να θέλει να μου δημιουργήσει λανθασμένη εντύπωση για αυτό που ζω. Αλλά ακόμα και αν ισχύει κάτι τέτοιο, το γεγονός ότι αμφιβάλλω ότι υπάρχω, με πείθει ότι υπάρχω. Ακριβώς το γεγονός της αμφιβολίας του πνεύματός μου για την ίδια μου την ύπαρξη, με πείθει ότι η ύπαρξή μου είναι αληθινή. Εφόσον λοιπόν σκέπτομαι ότι υπάρχω αμφιβάλλοντας, ακόμα κι αν οτιδήποτε με περιβάλλει είναι ψεύτικο, μου δημιουργεί μια πρώτη αλήθεια. Ποια είναι αυτή? Ότι υπάρχω. Η αμφιβολία δηλαδή της ύπαρξής μου δεν με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή αν υπάρχει ο κόσμος.
μία ύπαρξη που είναι έξω από το χώρο, έξω από το χρόνο, με πείθει ότι είμαι ένα πνεύμα, ότι είμαι σκέψη που υπάρχει. Άρα υπάρχω. Άρα το ανθρώπινο πνεύμα τι είναι? Είναι το είναι που η φύση του είναι να υπάρχει, να σκέπτεται. Αυτό δεν είναι ένας απλός συλλογισμός. Το κόγγιτο, το σκέπτομαι άρα υπάρχω, δεν είναι απλός συλλογισμός. Ο Ντεκάρτ δεν λέει όποιος σκέπτεται υπάρχει, άρα σκέπτομαι εγώ άρα υπάρχω, αλλά είναι μία ενορατική διαδικασία. Είναι μία άμεση διαδικασία, μία εποπτεία του πνεύματος στο είναι. Σκέπτομαι άρα υπάρχω. Αν σταματήσω να σκέπτομαι, δεν υπάρχω. Άρα για τον Ντεκάρτ η σκέψη είναι η ύπαρξη. Η μόνη του δηλαδή βεβαιότητα ότι υπάρχει είναι το γεγονός ότι σκέπτεται. Από εκεί και πέρα δεν τον ενδιαφέρει αν θα έχει σώμα. Δεν τον επηρεάζει το σώμα. Άρα η σκέψη είναι υπερπολίτιμη σε σχέση με την ύλη. Αυτό είναι το βασικό θεώρημα. Είναι η βασική θεωρία όλης της καρτεσιανής φιλοσοφίας. Η καρτεσιανή αμφιβολία ξεκινάει δηλαδή από την αφαίρεση των πάντων, αμφιβάλλει, απορρίπτει τα πάντα όσα μπορούν να τεθούν εν αμφιβολία, de omnibus dubitandum, να αμφιβάλλεται για όλα, μέχρι να φτάσει και να βρει το σημείο που θα υπάρχει κάτι που δεν θα μπορεί να αμφιβάλλει. Και αυτό είναι η σκέψη του. Όσο δηλαδή το πνεύμα του ανθρώπου αμφιβάλλει για την ίδια την ύπαρξή του, τότε υπάρχει. Αυτή είναι η περίφημη αμφιβολία. Και αυτό είναι το εφαλτήριο των κατηγοριών που δέχτηκε ο Ντεκάρτ, γιατί η αμφιβολία κατά την θεολογική προσέγγιση εκείνων των αιώνα, αλλά και ευρύτερα, η αμφιβολία οδηγεί στον σκεπτικισμό. Ο σκεπτικισμός συνθέτει ένα ενιαίο, στέρεο πλαίσιο καθολικής πια απόρριψης της αλήθειας και ο σκεπτικισμός οδηγεί πια στην αθεΐα. Ο Ντεκάρτ όμως δεν συμφωνεί με αυτό. Ο Ντεκάρτ ήταν καθολικός, πήγαινε στην εκκλησία, πίστευε, αλλά αυτό που ήθελε να κάνει ήταν μέσα από το φυσικό λόγο, από τη φυσική φώτιση. Ο Ντεκάρτ διαχώριζε τη φυσική φώτιση από τη θεϊκή φώτιση. Η φυσική φώτιση ήταν ο λόγος, ο νους, ακριβώς αυτό που υπάρχει και τον οδηγεί στο να βρει τις καθαρές και ευκρινείς ιδέες μέσω των οποίων να μπορεί να προσλάβει τη γνώση. Το δεύτερο σημαντικό βήμα μετά το σκέπτομαι άρα υπάρχω είναι το sum res cogitans. Τι είμαι εγώ τώρα που σκέφτομαι? Το πρώτο βήμα του Ντεκάρτ είναι να πιστεί ότι υπάρχει. Μπορεί να υπάρχει ο δαίμονας που τον παραπλανεί, μπορεί να μην υπάρχει τίποτα γύρω του, αλλά αυτός υπάρχει. Το μόνο λοιπόν που ξέρει ως πρώτη γνώση είναι ότι υπάρχει, αμφιβάλλοντας για την ίδια του την ύπαρξη. Όμως τι είναι αυτό που υπάρχει? Απαντά και λέει ότι είναι ένα σκεπτόμενο πράγμα. Είναι ένα πράγμα δηλαδή που σκέπτεται. Η σκέψη για τον Ντεκάρτ δεν είναι τόσο εξειδικευμένη και τόσο περιορισμένη ως έννοια. Η σκέψη για τον Ντεκάρτ κυρίως ταυτίζεται με τη συνειδητότητα, με την επίγνωση της ίδιας της συνείδησης. Και η σκέψη, αυτή η συνειδητότητα, η καρτεσιανή, δεν είναι μόνο το νοήν. Είναι το να συμφωνώ, το να διαφωνώ, το να αισθάνομαι, το να φαντάζομαι, το να επικυρώνω, το να απορρίπτω, το να προκρίνω κάτι, το να αμφιβάλλω. Όλα αυτά ανήκουν στο ευρύτερο πεδίο της λέξης σκέψη. Έτσι η σκέψη για τον Ντεκάρτ ταυτίζεται με τη συνείδηση. Απλά δεν γνωρίζουμε αν την ταυτίζει απόλυτα με τη συνείδηση, γιατί κάποιος θα μπορούσε να ρωτήσει ότι η συνείδηση ταυτίζεται με τη σκέψη ή η συνείδηση είναι η συνειδητότητα, συνειδητοποιώ ότι σκέπτομαι.
αλλά μπορεί να σκέφτομαι ορθώς ή λανθασμένα. Αυτό είναι ένα δεύτερο ερώτημα το οποίο έχει απασχολήσει την φιλοσοφία. Άρα κατά τον Ντεκάρτ είμαι ένα σκεπτόμενο πράγμα. Η φύση του ανθρώπου είναι να σκέπτεται. Η ουσία έτσι φτάνει λοιπόν στον απόλυτο διαχωρισμό ότι η ουσία του πνεύματος ή της ψυχής είναι η νόησης. Εν αντιθέσει, η ουσία της ύλης είναι η έκτασης. Άρα, εγώ είμαι ένας σκεπτόμενος νους και η ύλη είναι έκταση εν κινήσει. Όλα δηλαδή τα πράγματα της ύλης, ό,τι υπάρχει γύρω μας και είναι υλικό κατά τον Ντεκάρτ, εξηγείται από τον ίδιο νόμο που διέπει και το σύμπαν, τα πάντα γύρω μας, που πάντα τον αντιλαμβανόμαστε μέσα από κίνηση. Όλα στην ύλη την καρτεσιανή εξηγούνται από έκταση, τα πάντα εκτείνονται, αλλά με έναν άλλο τρόπο και σχήμα, με άλλο μέγεθος, με άλλη κίνηση, αλλά όλα είναι έκταση. Εν αντιθέσει, ο νους είναι ακριβώς η συνειδητότητα. Είμαι σκεπτόμενος, σκέπτομαι, έχω συνείδηση εαυτού και αυτή η συνείδηση με καθιστά ζωντανό. Μου δίνει ύπαρξη νοητική, μου δίνει ύπαρξη διανοητική, έστω και αν δεν υπάρχω, έστω και αν δεν έχω σώμα. Έτσι ο Ντεκάρτ υπάρχει και αν δεν έχει πόδια, χέρια, δεν τον απασχολεί. Φτάνει να σκέπτεται. Από τη στιγμή που θα πάψει να αμφιβάλλει και να σκέπτεται, δεν έχει ύπαρξη. Ο Ντεκάρτ επίσης υποστηρίζει δύο πολύ σημαντικές έννοιες, τις καθαρές και ευκρινείς ιδέες. Les idées claires et distinctes. Είναι οι ιδέες εκείνες που μας δίνουν την ασφάλεια να φτάσουμε στην αλήθεια. Έτσι μόνο όσες ιδέες είναι καθαρές και ευκρινείς μπορούν να μας οδηγήσουμε και να τις αποδεχθούμε ως αλήθεια. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι οι καθαρές ιδέες, αυτές οι ιδέες δηλαδή που έχουν βάθος, θα σας εξηγήσω τι σημαίνει βάθος, και οι ιδέες που έχουν πλάτος μπορούν να μας οδηγήσουν στην αλήθεια, στο να αποδεχθούμε ως αλήθεια μια πληροφορία. Το βάθος της καθαρής ιδέας σημαίνει ότι γνωρίζω τα χαρακτηριστικά του πράγματος που επιθυμώ να προσεγγίσω. Για παράδειγμα, τι σημαίνει βάθος μιας ιδέας κατά το Ντεκάρτ? Το πιάνο. Για να γνωρίζω το πιάνο με μια ιδέα καθαρή κατά τον Ντεκάρτ, θα πρέπει να ξέρω ότι έχει 88 πλήκτρα, τα οποία είναι ασπρόμαυρα, ότι έχει χορδές, αν κρούονται οι χορδές παράγουν ήχο, το πιάνο έχει ένα συγκεκριμένο σχήμα, έχει πετάλ και με ένα συγκεκριμένο τρόπο παράγει τους φθόγκους και τον ήχο. Αυτή είναι η καθαρή ιδέα. Αν δεν το γνωρίζω αυτό, η ιδέα μου είναι συγκεχημένη, δεν είναι καθαρή για τον Καρτέσιο. Ταυτοχρόνως πρέπει να γνωρίζω και το πλάτος. Στο ίδιο παράδειγμα, θα πρέπει να γνωρίζω πόσα πιάνα υπάρχουν. Υπάρχουν όρθια πιάνα, υπάρχουν με μισή ουρά, υπάρχουν με ολόκληρη ουρά, υπάρχουν με έβαινο, υπάρχουν με καρυδιά, υπάρχουν με ξύλα, υπάρχουν ηλεκτρικά, υπάρχουν synthesizer, υπάρχουν αρμόνια. Αυτά λοιπόν και τα δύο, αυτές οι δύο δηλαδή διαφορετικές καταστάσεις των καθαρών ιδεών και των ιδεών που χαρακτηρίζονται από ευκρίνεια, είναι η απαραίτητη συνθήκη για να προσλάβω αληθή γνώση. Άρα είμαι ένα σκεπτόμενο πράγμα, το οποίο έχω συνείδηση εαυτού και μέσω των καθαρών και ευκρινών ιδεών μπορώ να προσλάβω γνώση. Τώρα, κλείνοντας με τον πιο συνοπτικό τρόπο, δύο άλλες σημαντικές έννοιες είναι η διάνοια και η βούληση. Ο νους κατά τον Ντεκάρτ είναι εκείνος που συλλαμβάνει και κατανοεί τα πράγματα. Είναι εκείνος δηλαδή που παίρνει τις πληροφορίες από το περιβάλλον και τις τοποθετεί στη συνειδητότητα, τις βάζει μέσα μας. Η βούληση κατά τον Ντεκάρτ, γιατί ο Ντεκάρτ έχει ασχοληθεί αρκετά με τη βούληση, είναι εκείνη που θα
δεχθεί ή θα απορρίψει αυτό που η διάνοια έχει κατανοήσει και έχει συλλάβει μες στο πνεύμα του ανθρώπου. Η βούληση δηλαδή επικυρώνει ή απορρίπτει αυτό που ο νους έχει συλλάβει. Το δεύτερο επίπεδο της σκέψης είναι ότι όσο καθαρότερες είναι οι ιδέες, ελάτε λίγο πριν που σας μίλησα για τις ευκρινείς και καθαρές ιδέες, τόσο πλέον η βούληση του ανθρώπου εξαναγκάζεται να δεχθεί τις ιδέες, γιατί πλέον δεν έχει λόγο να τις απορρίψει. Αυτό οδηγεί στην τρίτη έννοια, την ελευθερία του ανθρώπου. Ο Ντεκάρτ, αν και πιστεύει σε ένα δετερμινιστικό φυσικό περιβάλλον, το οποίο διέπεται από τους φυσικούς νόμους και τους κανόνες, παραδέχεται την ανθρώπινη ελεύθερη βούληση, την ελευθερία, και τη διαχωρίζει σε δύο βασικά μέρη. Την ελευθερία μιας αδιαφορίας, όπως έλεγε, την ελευθερία εκείνη δηλαδή που θα μπορούσαμε να βρεθούμε σε ένα σταυροδρόμι με την νόησή μας και να επιχειρούμε να προκρίνουμε τους ασφαλέστερους δρόμους μη γνωρίζοντας ποιοι είναι αυτοί οι δρόμοι και πιθανώς να διαλέξουμε λάθος, γιατί θα είμαστε έρμεα των συγκεκριμένων ιδεών που άκρητα υπάρχουν μέσα μας. Και η δεύτερη ελευθερία είναι η ελευθερία της αυθορμησίας, η ελευθερία εκείνη δηλαδή που γεννιέται από την επιθυμία του ανθρώπου, όταν η ίδια επιθυμία αποτελεί τη συνέχεια των καθαρών και ευκρινών ιδεών. Άρα, όταν ο σκεπτόμενος νους καθοδηγείται μέσω των ιδεών οι οποίες είναι εξασφαλισμένες πια, καθαρές και ευκρινείς, αναμφίβολα κατά τον Ντεκάρτ, οδηγείται στην ασφαλή πρόσληψη της γνώσης και στην αλήθεια. Όλα λοιπόν ξεκινούν, κλείνοντας, κυρίες και κύριοι, από την πρώτη αμφιβολία, cogito ergo sum, σκέφτομαι άρα υπάρχω, ορίζοντας το εγώ, το υποκειμενικό, το βαθύτερο υποκειμενισμό πια, που ξεκινάει με την εδραίωση του εγώ, μιας πρώτης αρχικής βαθμίδας τεκμηρίωσης της ύπαρξης, υπάρχω. Το δεύτερο είναι πώς υπάρχω, sum res cogitans, υπάρχω ως ένα σκεπτόμενο πράγμα που μέσω των καθαρών και ευκρινών ιδεών που έχω, της συνειδητότητάς μου, της επίγνωσης του βαθύτερου εαυτού μου, οδηγείται η διάνοιά μου να συλλαμβάνει τις ιδέες και πια η βούλησή μου να τις αποδέχεται, να τις επικυρώνει, καθιστώντας πια το εγώ μέσα από μια αυθορμησία του πνεύματος ελεύθερο. Θεωρώ ότι ήταν ο συντομότερος τρόπος να σας παρουσιάσω την καρτεσιανή μέθοδο, η οποία ακριβώς είναι μια καινοτόμως καινούρια μέθοδος το 17ο αιώνα, επιχειρώντας να θέσει εκ νέου την αφετηρία της γνώσης, όταν ο ανθρώπινος νους επιχειρεί να κατοχυρώσει την έννοια της αλήθειας με τον πλέον ασφαλέστερο τρόπο.